εντάξει, καλά κάνεις εκεί. Ναι, πολύ ωραία, είναι πολύ staff. Το πέτυχε να βάλει. Jaguar, ωραία μάχη. Jack Norris. Jack Norris, έτσι γρήγορα. Κοίτα, χωράφια. Το Bruce Lee το φάγανε οι Κολοαμερικάνοι. Το Bruce Lee, πω, εκείνος κρίμα ο άνθρωπος, Το φάγανε οι Αμερικάνοι. Αυτό αλήθεια, Peter and Dale. Το Bruce Lee,